Εκτός από το σχολείο, κάνεις και κάποιες άλλες δράσεις. Το Special Chef, που κάθε Τετάρτη, αν δεν κάνω λάθος, μαγειρεύεις μαζί με παιδιά. Λοιπόν, από την περσινή χρονιά ήταν μια ιδέα της Πολυφώνικα, την οποία έχει η κυρία Έφη Αβέροφ, εξαιρετική κυρία, που πραγματικά είναι στο δικό μου πνεύμα και στη δική μου αντίληψη. Η οποία αποφάσισε να κάνουμε κάποια μαθήματα δωρεάν πάντα προς τους μαθητές, να δημιουργήσουμε μια δυνατή ομάδα μαθητών με αναπηρίες, οι οποίες είναι όλων των ειδών, έτσι, και αυτισμό και νοητική και down και υπερκινητικότητα ηλικίας έχουμε και μικρής ηλικίας από 13, μη σου πω και από 8, έχουμε και ένα κοριτσάκι 8 χρονών και φτάνουμε μέχρι 18. Μια δυνατή ομάδα η οποία μπορεί να μαγειρεύει μαζί μου εκτός σχολείου και να κάνει και κάποιες δράσεις. Και έχουμε μαγειρέψει στον Μπάγκιο μέσα με έναν πλομούλτι στο φεστιβάλ Αστεγίας. Έχουμε κάνει μια δράση στη σχολή Χιλ. Επισκεπτόμαστε και σχολεία και κάνουμε δράσεις. Είχαμε και εμείς τη χαρά και την τιμή, έτσι, να παρακολουθήσουμε ένα από αυτά τα σεμινάρια, θα τα πω, που απλόχερα προσφέρεις σε αυτά τα παιδιά και να δούμε αυτή τη μαγεία που δημιουργείται ανάμεσα σε σένα και αυτά τα υπέροχα πλάσματα. Πάμε να το δούμε. Έλα και άστα μου εδώ. Αισθάνομαι πραγματικά ολοκληρωμένος που βλέπω το παιδί μου να προχωράει και να προσπαθεί να είναι πιο αυτόνομος. Είναι ο Κώστας Ελευθεριώτης, πατέρας ενός αγοριού στο φάσμα του αυτισμού, που δίνει καθημερινά τον αγώνα του για την ένταξη και κοινωνικοποίηση του παιδιού του, όπως και πολλοί άλλοι γονείς. Θέλουμε να κάνουμε τώρα την γέμιση, εντάξει. Θα βάλουμε ένα κουταλάκι κανέλα, θα ρίξεις στο πιάτο εκεί πέρα που είναι ο Βαγγέλης. Ρίξε από αυτό. Ένα κουταλάκι, ναι. Και Παύλο, διάβασε μου εδώ. Τι άλλο θέλουμε. Και σισάμι. Μία από τις δραστηριότητες που έχει επιλέξει είναι η μαγειρική, που προσφέρεται σε αυτά τα παιδιά μέσα από οργανωμένη δομή που βασικό μέλημα έχει τον σεβασμό στη διαφορετικότητα. Βλέπω το παιδί μου όταν έρχεται εδώ να κάνει πράγματα ολοκληρωμένα, σε μια διαδικασία, και αυτό το βοηθάει πολύ να αναπτυχθεί και ο ίδιος. Κάθε Τετάρτη βλέπουμε τα παιδιά μας, όλα εδώ μια ομάδα που είμαστε, να παίρνουν το ρόλο του σεφ, κάνοντας μια δραστηριότητα που πραγματικά αγαπάνε πάρα πολύ και χαιρόμαστε, γιατί είναι σαν να έχουν διαλέξει αυτήν την δραστηριότητα και όχι να τους την έχουμε δώσει εμείς. Στο τμήμα αυτό συμμετέχουν παιδιά με ειδικές ανάγκες υψηλής λειτουργικότητας. Μέσα από τη χαρά της δημιουργίας, τα μαθήματα προσβλέπουν στην καλλιέργεια των δεξιοτήτων παιδιών με μαθησιακές, συναισθηματικές και σωματικές δυσκολίες, ώστε να είναι σε θέση να εκτελούν συνταγές και να δημιουργούν ένα άρτιο γευστικό αποτέλεσμα. Στοχεύουν επίσης στην καλλιέργεια αξιών όπως η συνεργασία, η ομαδικότητα, η αλληλεγγύη, η ανεκτικότητα, η αποδοχή και ο σεβασμός του άλλου. Είναι χαρούμενα που έρχουν αυτά τα παιδιά, χαίρουν για αυτήν την ημέρα, το περιμένουν πώς και πώς. Καμία φορά είναι λίγο δύσκολα, από πάλι χαίρουν πάλι και θέλουν να βγαίνουν έξω. Αυτή η ομάδα τον έχει βοηθήσει αρκετά και στην κοινωνικοποίησή του και στο πώς διαχειρίζεται μικρότερες ή μεγαλύτερες ηλικίες και παιδιά που βρίσκονται και που έχουν άλλες ορατές ή αόρατες αναπηρίες που λέμε. Μια φορά την εβδομάδα οι επίδοξοι σεφ βάζουν τις ποδιές τους και ετοιμάζονται για τη νέα τους δημιουργία. Το παιχνίδι αυτό για κάποια από τα παιδιά έχει γίνει στόχος για την επαγγελματική τους αποκατάσταση. Μ' αρέσει που έρχομαι στο Special Chef κάθε Τετάρτη, γιατί είναι κάτι που θέλω να το σπουδάσω στο μεγαλώσω και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Μ' αρέσει να μαγειρεύω και όταν μεγαλώσω θα σπουδάσω σε ταβέρνα. Αγαπημένο μου αρέσει ένα φάκες. Μ' αρέσει που κάναμε τα πιτάκια τηγανιτά. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι τα μπισκότα του Αγίου Βαλεντίνου. Έχω έρθει στους Special Chef, μαγειρεύω διάφορα. Και αμυρά και γλυκά. Κάθε μάθημα είναι μια γιορτή. Τα παιδιά εκτελούν τη συνταγή της ημέρας που τους ορίζει ο δάσκαλός τους, είτε αλμυρή είτε γλυκιά. Τι μαγειρέψαμε? Ψωμάκια! Και είμαστε οι Special Chef! Μα τι ωραίο βίντεο, τι ωραία που περνάτε εκεί και τι ωραία, ρε παιδί μου, πως εσύ μεταφέρεις όλη αυτή την πληροφορία με τόσο ωραίο, απλό τρόπο, δημιουργικό τρόπο και πώς τα παιδιά ανταποκρίνονται και είναι χαρούμενα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Με στόχο να μεταφερθεί αυτό στην κοινωνία και να μπορέσουν να γίνουν ισότιμοι
πολίτες έξω για να δουλεύουν αυτά που είπαμε. Αυτό είναι το θέμα, να μπορέσουμε να περάσουμε την πληροφορία αυτή, να τη μάθει ο κόσμος.